Γεια σας και πάλι. Λοιπόν, η ιστοριόλα, η σύντομη ιστοριόλα που θα σας περιγράψω τώρα είναι εντελώς αληθινό περιστατικό και έχει συμβεί το προηγούμενο μήνα στις Κυριακή 22 ψέματα, Δευτέρα 23 του Μάρτη. Λοιπόν, και συνέβη το εξής. Ήμουνα το τετραήμερο Παρασκευή 20 ως Δευτέρα 23 Μαρτίου. Ήμουνα στο Mediterranean Village στη παραλία Κατερίνης, όπου πήρα μέρος σε ένα τουρνουά σκάκι, το οποίο ήταν κάπως επικυρωμένο με τρεις διπλούς γύρους. Δηλαδή Παρασκευή ήταν ο μόνος γύρος το απόγευμα και Σάββατο, Κυριακή, Δευτέρα ήταν τρεις διπλοί γύροι πρωί-απόγευμα με χρόνο σκέψης 1,5 ώρα αρχικό χρόνο, συν 30 δευτερόλεπτα μπόνους για κάθε κίνηση κτλ. Έτσι είναι το σκάκι, είναι λίγο αργό από τη φύση του. Τέλος πάντων, είχα ξεκινήσει καλά το τουρνουά με 2 στα 3, δηλαδή κέρδισα Παρασκευή απόγευμα και Σάββατο απόγευμα και έχασα Σάββατο πρωί. Κυριακή όμως κάνω και τις δύο παρτίδες, και το πρωί και το απόγευμα. Και τη Δευτέρα το πρωί, κατά τη διάρκεια του έκτου γύρου, τον οποίο επίσης έχασα και από 2 στα 3 βρέθηκα να έχω 2 στα 6 και πάλι καλά νίκησα το απόγευμα της Δευτέρας και το ψηλό έσωσα με 3 στα 7. Το πρωί λοιπόν της Δευτέρας πιάνω μία σκακίστρια, ας πούμε, μία φίλη μου, και της λέω, την οποία τη λένε Δώρα, ας πούμε, και την κάνω μια δεσποινής. Ήθελα να σας πω ότι είμαι πολύ θυμωμένος μαζί σας. Γιατί λέει, γιατί λέω, χτες έκανα 0 στα 2, έχασα και το πρωί και το απόγευμα και νομίζω ότι φταίτε εσείς γι' αυτό. Και λέει, γιατί, τι έκανα. Λέω, με τα καυτά μήνυ που φορούσατε. Και μιλάμε, το χαμόγελο έφτασε μέχρι τα αυτιά, ας πούμε, και εντάξει, η κοπέλα, ας πούμε, και το πρωί και το απόγευμα πραγματικά ήταν σκετικόλας, είναι και πολύ εμφανίσιμη θα έλεγα, αλλά με αυτά που φορούσε πραγματικά δεν μπορούσαμε να συγκεντρωθούμε, ας πούμε, σκεφτόμασταν άλλα πράγματα και έτσι που λέτε. Οπότε αυτά, και τα ξαναλέμε σύντομα. Γεια σας.